αυτές? Είναι μία παρουσίαση του νέου προγράμματος επεκτάσεως του ψηφιακού μετασχηματισμού της δικαιοσύνης με τα συναρμόδια υπουργεία, το Υπουργείο Δικαιοσύνης και το Υπουργείο Ψηφιακού Μετασχηματισμού. Έχει αρχίσει εδώ και 2 χρόνια, αθρώα, η έλευση της ψηφιοποιήσεως της δικαιοσύνης, η οποία είναι μια επιτακτική ανάγκη, ψηφιοποίηση στα έγγραφα, με σκοπό να φύγουμε από το έγχαρτο πλέον καθεστώς, όπως και η λοιπή Ευρώπη. Εξάλλου είναι πρόγραμμα το οποίο εφαρμόζεται από ευρωπαϊκή επιταγή, πράγμα το οποίο δίνει μεγάλες λύσεις και στην εκγρήγορση της δικαιοσύνης, στην συντόμευση των διαδικασιών και στη διαφάνεια με το gov.gr των πιστοποιητικών και που απελευθερώνει μεγάλες δυνάμεις, ιδιαίτερα από τους δικαστικούς υπαλλήλους, που μπορούν να αφιερωθούν στην ουσία της προπαρασκευής της βοηθείας στους δικαστές. Είμαστε σε μια φάση που οι δικαστές μετά τον δικαστικό χάρτη είναι αρκετοί. Είναι πρώτη φορά μετά από τόσα χρόνια με την ενοποίηση που μπαίνουμε σε μια άλλη πορεία. Υπολοιπόμαστε ακόμη σε δικαστικούς υπαλλήλους, όμως αυτά τα προγράμματα αποσυμφορούν, δημιουργούν ένα νέο νομικό πολιτισμό. Βέβαια, δεν ξεχνάμε ότι η ουσία είναι ο φυσικός δικαστής και η συλλειτουργία της θέμηδος. Όλα τα υπόλοιπα είναι εργαλεία, αναγκαία εργαλεία, τα οποία δεν πρέπει να αφήνουμε, δεν πρέπει να εθελοτυφλούμε, πρέπει να ακολουθούμε την πορεία του εξυγχρονισμού, πράγμα το οποίο ρεξικέλευ θα γίνεται με αυτή τη σημερινή παρουσίαση και την προσπάθεια του Υπουργείου Δικαιοσύνης και του Υπουργείου Ψηφιακού Μετασχηματισμού. Κύριε Παΐσιο, θα θέλετε να κάνετε ένα σχόλιο συνολικά για το πώς προχωρά ο νέος δικαστικός χάρτης με βάση την καθημερινότητα και την εμπειρία από τα... Ο νέος δικαστικός χάρτης δημιούργησε μια νέα κατάσταση, έχει τα θετικά του και τα αρνητικά του, όμως ιδίως με την ενοποίηση της δικαιοσύνης έχει αποδείξει πλέον και με στατιστικά στοιχεία ότι βαίνει σε θετική κατεύθυνση και με την πλαισίωση και του μετασχηματισμού του ψηφιακού και με την εκπαίδευση, γιατί δεν πρέπει να εθελοτυφλούμε ούτε να έχουμε φοβία σε αυτού του είδους την μετεξέλιξη. Πιστεύουμε ότι θα έχουμε και άλλα αποτελέσματα θετικά και για την συντόμευση των αποφάσεων, γιατί είχαμε μία παθογένεια ιδίως στα διοικητικά δικαστήρια, που βαίνει εκεί που δοκιμάστηκε στις άλλες χώρες με καλύτερα αποτελέσματα, αλλά και σε εμάς πλέον με μετρήσιμα θετικά αποτελέσματα.